Κυρίες και κύριοι, μετεοκρίτες φίλοι, καλησπέρα σας. 29 του μηνός σήμερα, του Μαΐου, συγγνώμη δεν σας ανέφερα το μήνα, 8 και 20 το βραδάκι. Έχουμε βροχόπτωση. Πριν από λίγο είχαμε και μπουμπουνιτά. Το κύμα, από ό,τι φαίνεται, οι νεφώσεις πάνε προς Σιτία, εκεί η Ιεράπετρα. Με συγχωρείτε, αλλά έχω βγει, μιλάμε μισή στο μπαλκόνι, μην βρέξω και τη μηχανή. Λοιπόν, έχουμε βροχόπτωση όλη την ημέρα σήμερα, από το μεσημέρι και μετά έχουμε κατά διαστήματα βροχόπτωση. Δεν είναι μεγάλη εντάσεως, ποτιστική βροχή, λασποβροχή, αλλά τουλάχιστον βροχή. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε ανέμους, είναι άπνοια. Το μεσημέρι μας έκανε ένα ξαφνικό και από άπνοια πήγαμε στους πολύ ισχυρούς, δηλαδή όπως βλέπετε εδώ οι ελιές είχαν λυγίσει. Αυτά γενικώς. Μπομπονιτά, δεν ξέρω αν το είπα, ακούστηκαν προηγουμένως, αλλά έχει φύγει το πολύ μαύρο. Να σας δείξω που πάει, από εκεί. Λοιπόν, τώρα αν έχω κάτι καινούριο θα σας ενημερώσω αργότερα. Καλό βράδυ. Βέβαια το βίντεο θα το δείτε αύριο, γιατί τώρα λίγο δύσκολο να το ανεβάσω στην ομάδα μας, αλλά δεν πειράζει. Συγγνώμη, αλλά πρέπει να μπω και μέσα γιατί θα την χαλάσω τη μηχανή.